Γεια σας αθλητές και αθλητριές, καλώς ορίσατε στο πρώτο βίντεο του καναλιού μας, όπου σήμερα θα μιλήσουμε για τα 4 πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να έχει ένα αθλητικό πρόγραμμα εκγύμνασης, είτε in season είτε off season. Θεωρώ πως αυτά που θα λέμε εδώ πέρα θα είναι σημαντικά για αθλητές πολλών αθλημάτων, είτε βόλεϊ, είτε μπάσκετ, είτε ποδοσφαίρου, είτε handball και γιατί όχι και τένις εννοείται. Οπότε, να μην χρονοτριβούμε, ξεκινάμε. Το πρώτο πράγμα για το οποίο θα μιλήσουμε είναι η μέγιστη δύναμη. Τη μέγιστη δύναμη τη μετράμε σε διάφορες ασκήσεις, όπως τα squats, τα deadlifts, τα Romanian deadlifts ή ακόμη και στον πάγκο, δεν έχει να κάνει, όπου θέλουμε τα μετράμε. Είναι ουσιαστικά το πόσο δυνατός είσαι στη μία επανάληψη και είναι μία από τις qualities η οποία κάνει αρκετά detrain μέσα στη σεζόν. Για παράδειγμα, αν παίζεις μπάσκετ μέσα στη σεζόν, καλώς ή κακώς ταυτόχρονα δεν προπονείς. Δεν δίνεις ένα ερέθισμα στο να δυναμώσεις το πόσο δυνατά είναι τα πόδια σου σε ένα squat ή σε μια άσκηση. Οπότε κάνει πολύ εύκολα την train. Δεύτερη είναι η ισχύς ή αλλιώς power στα αγγλικά. Όταν κάνουμε ασκήσεις ισχύς, ουσιαστικά μαθαίνουμε στο σώμα μας να παράγει πιο γρήγορα δύναμη. Ή αλλιώς προπονούμε το ρυθμό ανάπτυξης ισχύως, rate or force development. Το προπονούμε με ασκήσεις όπως Ολυμπιακές άρσεις, είτε άλματα με τράπ-μπαρ. Τρίτο αποτελεί η ελαστικότητα. Η ελαστικότητα ουσιαστικά είναι η ικανότητα ενός αντικειμένου να επιστρέφει στην αρχική του κατάσταση μετά από μια παραμόρφωση. Αυτή την έχουν οι τένοντες του ανθρώπου και γενικά οι τένοντες όλων των ζώων στο ζωικό βασίλειο. Την προπονούμε με ασκήσεις όπως πλειομετρικές, άλματα πτώσης, άλματα βάθους και τέτοια πράγματα. Βέβαια είναι σημαντικό να αναφέρω εδώ πέρα ότι στα περισσότερα αθλήματα οι αθλητές παίρνουν ένα ερέθισμα από πλειομετρικές επαφές με το έδαφος, οπότε δεν είναι και τόσο σημαντικό in season να το προπονούμε και μπορεί άμα κάνουμε overdose σε αυτές τις ασκήσεις να έχουμε και κάποιον τραυματισμό. Τέλος έχουμε την ταχύτητα, τα sprints δηλαδή, τα οποία ουσιαστικά αποτελούν ένα παρακλάδι των πλειομετρικών ασκήσεων, αποτελούν πλειομετρικές ασκήσεις για την ακρίβεια, απλά θεωρώ πως αξίζουν να είναι μια κατηγορία μόνα τους, λόγω του ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά για όλα τα αθλήματα, ακόμα και για αθλήματα στα οποία δεν τρέχουν τόσο πολλοί αθλητές ή τρέχουν σε μικρό χώρο όπως το βόλεϊ ή το μπάσκετ. Έτσι έχουμε και λέμε, χωρίζεται σε δύο μέρη τα sprints. Είναι η φάση της επιτάχυνσης, όπου κυρίως ενεργοποιούνται οι μύες, προφανώς ενεργοποιούνται ταυτόχρονα και οι τένοντες, απλά έχουν μεγαλύτερο φόρτο οι μύες λόγω του μεγαλύτερου χρόνου επαφής με το έδαφος. Και δεύτερη είναι η μέγιστη ταχύτητα, όπου κυρίως αξιοποιούμε τους τένοντες μας λόγω της μικρότερης χρονικής επαφής με το έδαφος και του ποδιού μας. Αξίζει να πω εδώ πέρα πως είναι ανάλογα τον αθλητή το πώς θα το προπονήσει αυτό, το συγκεκριμένο quality, λόγω του ότι πρέπει ο καθένας να το δει με τη μορφή ότι κάνω check σε κουτάκια. Κάνω tick σε κουτάκια τα οποία δεν τα χρησιμοποιώ είτε στους αγώνες μου είτε στις προπονήσεις μου. Για παράδειγμα, ένας αθλητής ποδοσφαίρου, ένας extreme ποδοσφαίρου, ο οποίος συχνά μέσα στους αγώνες του και στις προπονήσεις του φτάνει τη μέγιστη του ταχύτητα, δεν χρειάζεται και στο εξωαγωνιστικό του πρόγραμμα να έχει αρκετό όγκο προπόνησης πάνω στη μέγιστη ταχύτητα. Βασικά δεν θα έπρεπε να έχει καθόλου, μάλλον. Θα μπορεί να υποφεληθεί πολύ περισσότερο από κάνοντας αντρές μια άλλη quality. Για παράδειγμα, τη μέγιστη του δύναμη. Εν πάση περιπτώσει, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like. Άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο, κάντε subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.